Τέλος της σκλαβιάς. Αν μη βασιλεύει λοιπόν η αμαρτία του φτηνό σώμα σου, ώστε να την υπακούς στις επιθυμίες της. Ρωμαίους 6:12. Είναι λυπηρό να βλέπεις την αμαρτία να βασιλεύει σε τόσους πολλούς άνθρωπους, συμπεριλαμβανομένου πολλών δόλων του Κυρίου. Όσοι δεν έχουν ακόμα προσιλιστιστεί, κυριαρχούνται ακόμα και από την παράβαση, καθώς εξακολουθούν να είναι επαναστάτες. Ωστόσο, στη ζωή κάποιου που σώθηκε από την νύχια του εχθρού, αυτό δεν θα μπορέσει ποτέ να συμβεί. Οι σωσομένοι πρέπει να εκδιεκδικήσουν τα δικαιώματά τους στον Υιό του Θεού. Στις ζωές των χαμένων, ο αντίπαλος εκδηλώνει την βασιλεία του με τους πιο διαφορετικούς τρόπους. Κάποιοι καταπιέζονται από αυτόν με μια διαστραμμένη καρδιά, άλλοι με ασθένειες, ψέματα, πορνεία, κακίες κτλ. Πράγματι, όσοι δεν έζησαν ακόμα τη νέα γέννηση, ζουν κάτω από το βαρύ ζυγό, γιατί είναι πολύ σκληρή η υποτέλεια του εχθρού, που καταπιέζει με όλα τα βλαβερά έργα του. Επομένως, η καλύτερη στάση που μπορούμε να πάρουμε για την ανθρωπότητα είναι να κάνουμε όλους να καταλάβουν τι έκανε ο Ιησούς στον θάνατό του. Η μεγαλειώδης και καλή ευθύνη του κηρύγματος του Ευαγγελίου βαρύνει εμάς, γιατί με αυτόν τον τρόπο οι πάσχοντες θα μπορέσουν να απελευθερωθούν από τις δύναμεις του κακού. Μόλις αποφασίσετε να ανήκει στον Κυρίο, δεν βρίσκεται πλέον στον βασιλείο του διαβόλου και εκ τούτου δεν πρέπει να επιστρέψετε στην αμαρτία να βασιλεύει στη ζωή σας. Σε τελική ανάλυση, κανένα παιδί του Θεού δεν χρειάζεται να ανταποκριθεί στον πειρασμό. Έτσι, εάν αυτή τη στιγμή ο εχθρός σας επιτίθεται, χρησιμοποιήστε την εξουσία σας στο όνομα του Ιησού και απαιτήστε να φύγουν αυτούς και οι πειρασμοί τώρα. Μην αφήνετε τον κακό να σας εξουσιάζει. Ιάκωβο 7:7. Γίνε παιδί που ευχαριστεί τον ουράνιο Πατέρα. Γι' αυτό μην υποκύπτετε σε καμία υδροτροπία του αντιπάλου. Ο Ιησούς μας έδωσε το όνομά του ώστε σε Αυτόν να κάνουμε ό,τι θα έκανε ο Χριστός αν ήταν στη θέση μας. Μάρκους 16:17-18. Όποιος φοβάται ειλικρινά τον ύφιστο, γνωρίζει ότι έχει ένα αγώνα να πολεμήσει εναντίον σε υγενομίες, τις δυναμίες του δέρχοντας, τους σκοτούς αυτής της εποχής και τα πνευματικά στρατεύματα, τις κακίες που δρούν στις ουράνιες περιοχές. Εφέσιος 6:12. Δώστε λοιπόν τη μάχη σας τώρα και γίνετε νικητής. Η θρησκεία μας γεμίζει με ψέματα και φόβο. Προωθεί τις κακές δύναμεις σε ένα επίπεδο που ποτέ δεν ήταν και δεν θα είναι ποτέ. Από την άλλη πλευρά, το Ευαγγέλιο μας διδάξει την αλήθεια και μας οδηγεί να αναλαμβάνουμε την εξουσία μας στον Χριστό. Το αρμόζει, αδερφό μου, να μην αφήνεις το λάθος να βασιλέψει στον φτηνό σου σώμα. Αν το επιτραπεί αυτό, διαχαλύνει τις επιθυμίες του σαν γίνουν οι κύριοι της ζωής του. Πόσο λυπηρό να βλέπεις κάποιον που υπηρετεί τον Θεό να γίνει σκλάβος της αμαρτίας. Επομένως, εάν αυτό θα έχει συμβεί, βάλτε ένα τέλος σε αυτήν την κατάσταση και γίνετε μια πάντα ελεύθερη από όλες τις κακές επιθέσεις. Ομολογήστε το λάθος σας στον Κύριο και πάρτε την θέση σας στον λόγο, μην αφήνοντας την παραβάσεις να σας κυριαρχήσει. Έχετε το δικαιώματα να ζήσετε την ελευθερία και η πίστη στο Χριστό δίνει σε αυτούς που την αναλαμβάνουν.